Piano in the bell. Jingle bell. Γεια σας παιδιά, The Boys QGR εδώ. Γεια. Και σήμερα θα κάνουμε ένα καινούριο βίντεο. Πρώτα απ' όλα. Θα ζητήσουμε ένα συγγνώμη που είχαμε καιρό να ανεβάσουμε βίντεο. Ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη. Υπήρχε ένα πρόβλημα στον υπολογιστή μας. Τέλος πάντων και δεν ανεβαίνανε. Και το πήγαμε για φτιάξουμε τον υπολογιστή. Και έφτιαξε. Οπότε σκάσε το μαλάκα. Και από εδώ και πέρα θα μπορούμε να ανεβάζουμε βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε το... Πώς λέγεται? Καλά με το μάτι σας. Τέλος πάντων αυτό με τα ακουστικά ρε. Θα βάλουμε μουσική και θα ακούει ο Χανάσης. Όχι, και γενικά όλοι μάλλον θα ακούμε. Ναι, τώρα θα ακούει όμως ο Χανάσης. Και θα λέμε μια πρόταση και θα πρέπει να την πει. Οκ, πάμε. Ναι. Πάμε. Μαλλιά. Ακούς Θανάση? Ακούς? Δεν ακούει παιδιά, Γαμάνε. το βλέπετε. Λοιπόν, Εσένα σε γαμάνε. ξεκινάω εγώ. Λοιπόν, ξεκινάω εγώ. Θανάση. Η μαμά σου κάνει αυγά. Ο παππούς σου κατουράει στα παπά. Όχι, πάμε ξανά. Η μαμά σου κάνει. Κλάνει. Η μαμά σου. Η δικιά σου. Λέγε. Η μαμά σου κάνει αυγά. Άλλη μια. Αυγά. Drop. Αυγά. Έλα, άκου ρε λάγα. Drop τώρα. Αυγά. Δεν σκάσε τώρα. Αυγά. Αυτά. Αυγά. Ναι. Μάρτινα. Λοιπόν, τώρα είναι η σειρά μου. Κάτσε τώρα να ακούς το drop. Έλα. Κάτσε. Λοιπόν, τώρα θα βάλει τα ακουστικά Τώρα με ρωτάει ο ο Θανάσης, Άγγελος τώρα μου και λέει Θανάσης. τον ρωτάει ο Χανάσης. Του λέει βασικά ο Χανάσης πρόταση. Δεν το λέω δίνετε γιατί ακούγεται. Μόνο τη μαμά σου άκουσα εγώ. Άντε, πες. Ο Βαγγέλης κάνει σκατά. Ο Βαγγέλης κάνει σκατά. Δεν φαίνομαι αλλά δεν πειράζει εκεί. Ο Βαγγέλης κάνει σκατά. Ναι, μπράβο. stop. Όντως. Ναι. Μάλαγα με τη μία. Ναι, αυτό το πέτυχε μειό. Hello. Ένα. Κάτσε. Λοιπόν, τώρα έχω εγώ, μου λέει ο Άγγελος. Ραζίλη. Η γιαγιά σου. Η μαμά σου. Η γιαγιά σου Η γιαγιά σου. γαμιέται με τη θεία σου. Ξανά. Η Χωρίς. γιαγιά σου Ναι, η γιαγιά μου. γαμιέται με τη θεία σου. Βγαίνει με τη μαμά μου. Γαμιέται με τη θεία σου. Γαμιέται. Η γιαγιά σου Η γιαγιά σου βγαίνει. γαμιέται με τη θεία σου. Βγαίνει. Γαμιέται με τη θεία σου. Βγαίνει. Γαμιέται με τη θεία σου. Έλα. Με τη θεία σου. Ναι, με τη θεία μου. ναι. Το βρήκα. Ένα. Τώρα. Το Θανάσης. Sorry για τις βρισιές αλλά είμαστε παλιοπαιδάκια. Είμαστε παλιοκολόπεδα. Λοιπόν. Ο παππούς σου. Ο μπαμπάς σου. Λέγεται όλοι και μετά. Ο παππούς σου χέζει σαν ελέφαντας. Ο μπαμπάς σου κλάνει έναν ελέφαντα. Τι. Ο παππούς σου Ο παππούς σου χέζει. παίζει, τρέχει, χέζει Σαν ελέφαντας. έναν ελέφαντα. Έχασες, έλα. Τελευταία. Ο παππούς σου χέζει σαν ελέφαντας. σαν ελέφαντας. Τι? Σαν ελέφαντας.
Ήσαν ελεφάντας. Έλα, δώσε το. Μέχρι τώρα τα πάμε καλά. Κάνω! Άντε, έλα, βάλ' το. Ο Χανάς τώρα λέει του Άγγελου. Ωπα ρε, ξεβιδώθηκε. Καλά μίξ ρε, εντάξει. Η μάνα σου. Μη με τραβάς γάμο. Δικιά σου. Άντε, λέγε. Η μάνα σου κατουράει στο πηγάδι. Η ΑΕΚ χάνει 5-0. Καλά, εντάξει, άστο. Άντε, πες του ρε. Να το πες, θα σου βιδώ κοτοκυδόνι μέσα η μούρη. Πες. Πες. Η μάνα σου Ναι. κατουράει σαν αγελάδα. Η μάνα σου κατουράει σαν Σαν αγελάδα. αγελάδα. Ωραία, παιδιά. Εγώ. Για ένα σάπιο. Μου έρχεται αύριο το LG, παιδιά, εντάξει. Συγγνώμη. Εντάξει, αρέσει. Πες. Στο επόμενο βίντεο να δεις ρόλο. Άντε, ρε. Ναι, πρόσχερε. Δεν θα κάνω άλλο βίντεο. Πες. Αυτός ο πίνακας είναι ωραίος. Και είναι το λέει. Αυτός ο Πάει. Πεπ. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Αυτός ο πίνακας είναι ωραίος. Αυτός ο παππούς. Αυτός ο πίνακας. Από πού ακούω. Πίνακας είναι Ναι, μου ωραίος. Αυτός ο πίνακας Ναι. είναι σάπιος. Παραλίγο να το Είναι παίξετε. ωραίος. Είναι ωραίος. Ναι. Παραλίγο να μην τα ακούετε. Έλα. Βάλε άλλο τραγούδι, αυτό Λοιπόν, Είναι 2-2-2. Και παίζουμε για τελευταία φορά. Τώρα ο Χανάσης, μετά ο Άγγελος και μετά εγώ. Μία την νίκη τώρα. Θα έχει και Ναι. δεύτερο part το βίντεο. Όχι, δεν θα έχει. Δεν θα έχει γιατί θα κερδίσω. Δεν νομίζεις. Καλά, εντάξει, παιδιά. Άστο. Λοιπόν, I am the winner. Who is the boss? Λέγε. η ΑΕΚ τρώει εξάρα. ΑΕΛ, φαΐ, φασολάδα. Αρέ, άμα δεν είπα αυτό, κόβω το πουλί μου, ρε. Κόψτε. Κόψτε. Τώρα. Κόψτε. Τώρα. Ναι, έχασες. Μια ευκαιρία έχει ο καθένας. δεν μου το Όχι, πες. τώρα είναι τελικό. Δεν μου το πεις. Ήταν τελικός. Ωραία, εντάξει, καλά. Άλλη μία. Έχει δύο ευκαιρίες. Η δεύτερη τώρα κάνει ο Χανάσης. Πάμε. Ο Ολυμπιακός είναι γαμάτος. Είπε. Ο Ολυμπιακός είναι γαμάτος. Το είπα. Δεν καταλαβαίνω τα χίλια Ο σου. Ολυμπιακός είναι γαμάτος. Ο Ολυμπιακός είναι... Έλα, έχασε. γαμάτος. Ναι, καλά, έχασε. Παιδιά, έχασε. Όχι, όχι, μη λες μαλακίες και... Γράψτε κάτω στα comments ποιος αν έχασε. Γιατί πέρασε πολύ Παρά ώρα. λίγο να έχουμε Εντάξει. comments, ρε. Ένα σαπιο κάναλο Έλα, είμαστε, ρε. Δεν ξέρω. Έλα, γράψτε. Όχι, άστον, κέρδισε. Όχι, τώρα πήρε τον ποντάστον. Έτσι, μπράβο. Θα τον πάρετε ποτέ, αλλά γράψτε από κάτω. Εντάξει. Σιγά που θα γράψουνε. Λοιπόν. Please. Τι πλήστο. Λέγε. Please. Ρε μάλακες, καλά είναι. Εγώ είμαι. Λέγε. Λοιπόν, τα ακουστικά τα φοράς ανά... Δεν σε βλέπουνε. Ίσια τα φοράω. Έλα, σου λέω άλλο. Λακκή ήταν αυτό. Ο παππούς μου έχει δύο Δυνατά ρε. Όχι, γιατί... Δυνατά, πες το δυνατά, το κατάω εγώ, έλα. Ο παππούς μου έχει δύο καρύδια. Δυνατά να τα παππούς μου ακούει. είναι τουαλέτα. Ο παππούς μου έχει δύο καρύδια. Δεν ακούω ρε βλάκα. Δεν πειράζει, έλα. Άλλη μία και τέλος. Ο παππούς μου έχει δύο καρύδια. Ο παππούς μου έχει δύο καρύδια. Το βρήκε ρε. Τώρα. Τα σφίγγω εγώ ρε. Εγώ το σφίγγω. Όχι, δεν πονάει. βασικά λέγει Αγγέλη. Πες. Η μάνα μου είναι πουτάνα. Τι. Να σου είναι πουτάνα. Η μάνα σου. Αν το κατάλαβες μην το βοήθησες. Να πω. Για πες. Η μάνα σου είναι ιερόδουλη, πες. είναι. Αυτό εντάξει. Εντάξει, το πουτάνα. κατάλαβα. Κάτσε γιατί είναι μέσα η μάνα μου. Το βρήκα. Το βρήκα, παιδιά. Τελειώσαμε. Λοιπόν, Κοιτάξτε λοιπόν, παιδιά, τελειώσαμε. Επειδή βγήκε η ισοπαλία, θα Τίποτα. Απλά. Δεν θα θα γίνει υπάρξει κάτι. δεύτερο part αυτού του βίντεο, αλλά όχι στο συγκεκριμένο ο βίντεο. τελικός θα είναι. Τελικό. Θα ανεβεί ξεχωριστό βίντεο.
Και ποιος θα νικήσει φυσικά. Σε κάνα πεντάμινο πάλι. Εντάξει, ναι, εγώ θα κερδίσω πάλι. Να. Λοιπόν, εντάξει. Υπολογίζουμε ότι θα βγει την επόμενη Τετάρτη. Έχουμε σχολείο, δεν μπορούμε. Και ξαναζητάμε ένα τεράστιο συγγνώμη. Για τον πολύ χρόνο που είχαμε να ανεβάσουμε. Ναι, είχαμε να ανεβάσουμε. Συγγνώμη, παιδιά. Εντάξει, το είπαμε και πριν, εντάξει. Ναι. Μην γίνεις Κάντε ένα subscribe αν θέλετε. Ένα like. Εγώ θα το πω άλλο. Και ένα Share στο Facebook. Όχι, μην τολμήσετε να γίνουμε ρεζίλια, εμείς θα σας κάνουμε. Όχι, το τελευταίο μπέσα τώρα, μην το κάνετε, ρε. Και ένα share στο Facebook. Θα σας γαμίσω έτσι και κάνετε. Αλλιώς θα έρθουν αυτή το βράδυ και θα σε... Αλλιώς θα έρθουμε και θα σας κάψουμε το σπίτι. Θα έρθουν μπροστά σας το βράδυ. Bye. Άντε, τσάω.